Ακούσουμε τον Δήμαρχο Αθηναίων. Να περιθωριοποιηθεί η χώρα μέσα στην Ευρώπη και οι άνθρωποι που όλα αυτά τα χρόνια υπέφεραν να βλέπουν, να δουν τη ζωή τους να επιδεινώνεται ακόμη περισσότερο. Εμείς καλούμε έστω και αυτή την ίστατη στιγμή τις ηγεσίες των ευρωπαϊκών θεσμών και της χώρας να επιστρέψουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ναι. Αυτό το δημοψήφισμα έτσι όπως διεξάγεται είναι ντροπή. Ναι. Μας καλούνε να αποφανθούμε δήθεν για ένα κουρελόχαρτο. Ενώ στην πραγματικότητα το ξέρουν ότι αυτό που διακυβεύεται είναι η παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη. Εμείς απαντάμε ναι. Θα την κρατήσουμε τη χώρα στον πυρήνα της Ευρώπης. Αλλά προσέξτε, προπάντων θα κρατήσουμε τη χώρα ενωμένη. Αυτή τη στιγμή τον εσαρώνει σε όλη τη χώρα. Δεν θα πέσουμε στη παγίδα του διχασμού και του εμφυλίου. Ψυχραιμία και αυτοπεποίθηση. Απευθύνομαι κυρίως σε δύο κατηγορίες συμπολιτών μας. Πρώτα απ' όλα στους ανθρώπους που είδαν τη ζωή τους να εξαθλιώνεται αυτά τα χρόνια. Οι άνθρωποι αυτοί δεν πρέπει να υποκύψουν στο πειρασμό του τίποτα εκεί που μας πρόχνουν, στον πειρασμό ότι ας δούμε να δοκιμάσουμε τη τύχη μας κι αλλού. Πάντα από το κακό υπάρχει και χειρότερο. Απευθύνομαι κατά δεύτερο λόγο στους φίλους μου που ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ, στους ευρωπαϊστές φίλους μου. Είναι παγίδα το ου. Στους ευρωπαϊστές, σε αυτούς με τους οποίους χρόνια πολλά παλέψαμε για τα δικαιώματα, για την ελευθερία στην Ευρώπη. Μιλάω για ανθρώπους που σπούδασαν στην Ευρώπη, στο Παρίσι, στο Βερολίνο, στο Λονδίνο, στη Ρώμη. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν πληγωθεί βαθιά. Στο χωριό μου λένε ότι η βροχή φέρνει γούρι. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Είμαι φιλοξενούμενος του Δήμαρχού σας. Είδαμε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας το πρωί και του εκφράσαμε την αγωνία μας. Η αγωνία μας είναι διπλή. Το ένα είναι ότι δεν πρέπει αυτή η κατάσταση να μας φέρει σε διχασμό. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το διχασμό. Το δεύτερο είναι πάση θυσία. Οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις που έχουν κάνει άπειρα λάθη και η ελληνική κυβέρνηση που έχει κάνει και αυτή άπειρα λάθη το τελευταίο πεντάμινο να καθίσουν έστω και στο 12 και 1 να βρούνε μια συμφωνία για να τελειώνει αυτό το καλαμπούρι με το δημοψήφισμα. Το δημοψήφισμα είναι αποπροσανατολιστικό. Το δημοψήφισμα δεν οδηγεί πουθενά. Για να μην πω ότι το δημοψήφισμα οδηγεί σε καταστροφή, αν προκύψει το όχι. Ευχαριστώ πολύ.